αν ήταν καλεσμένες του Βάκχου το ναό ή της Αφροδίτης ή του Πάνα θα τρέχαν όλες. Τόσο που από τον συνοστισμό κατά τα μπούρλα κανείς δεν θα μπορούσε να περάσει. Και εδώ ούτε μια δεν φάνηκε γυναίκα. Α, η γειτονισσά μου βγαίνει βλέπω. Γεια σου Κλεονίκη. Μισιστράτη, γεια σου. Ταράχη είναι αυτή για την κατσούπα. Α, δεν σου πάνε τόσο φρωμένα αυτή. Και για την καρδιά μου Κλεονίκη. Πονώ για μας, για όλες τις γυναίκες που οι άντρες μας παίρνουν για κατεργάρες. Τι δηλαδή δεν είμαστε. Και ωστόσο ενώ είπαμε εδώ πάνω να συναχτούμε, για σχέδιο σπουδαίο να συσκεφτούμε, κοιμούνται και δεν έρχονται. Καλοί μου θα έρθουνε, δεν είναι εύκολο η γυναίκα να ξεφορτήσει. Η μια έχει να φροντίσει για τον άντρα της, η άλλη να ξυπνήσει το δούλο να κοιμήσει το μωρό της. Να το ταΐσει, να του κάνει πάνω. Μα υπάρχουν άλλα τώρα που είναι πιο σπουδαία από τούτα. Για ποιο σκοπό όμως, πες μου, φίλη μου, η Λυσιστράτη, έχεις καλέσει τις γυναίκες σε σύναξη. Τι τρέχει, είναι σπουδαίο το πράγμα. Και μεγάλο. Πόσο, πολύ μεγάλο. Τεράστιο. Μα τότε πώς δεν έτρεξαν. Δεν είναι αυτό που βάζει ο νους σου. Αν ήταν θα είχαν κιόλας φτάσει. Είναι κάτι που το έχω μελετήσει και δουλέψει τις νύχτες αγρυπνώντας. Τότε θα είναι πολύ λεπτό από το τόσο δούλεμά σου. Στα χέρια μας η τύχη της Ελλάδος. Αλλιώς χαμένοι και οι Σπαρτιάτες. Με το βία καλύτερα χαμένοι. Χαμένοι και οι ιδιωτικοί. Όχι κι όλοι, βγάλε από το χαμό τα χέρια της κοπαΐδας. Για την Αθήνα εγώ δεν ξεστομίζω λόγω κακό. Εσύ μάντεψε αν θέλεις. Μα αν οι γυναίκες όλες συναχτούμε, βιωτές, Πελοποννήσιες, Αθηναίες, θα σώσουμε ενωμένες στην Ελλάδα. Και τι καλό μπορεί από τις γυναίκες, η γνωστικό να πει. Η δουλειά μας είναι να καθόμαστε πάντα στολισμένες, με κροκοντάλεπτα φορεματάκια, με χιτώνες λιτούς, με σκαρπινάκια της μόδας, λουλουδάτες, μυρωδάτες. Αλλά παθά ίσα εγώ προσμένω τη σωτηρία. Από τα αρώματα, τις κράιμες, τις κροκοτές τουαλέτες, τα σκαρπίνια και τους αραχνοϊφαδούς χιτώνες. Και πώς αυτό? Να με ένα τέτοιο τρόπο που οι άντρες κάθε κράτους δεν θα παίρνουν πια το δόρυ για να χτυπούν τους άλλους. Φούρνε μακρόκοντο θα φτιάξω μέσα. Ας δεν θα πιάνουν. Θα φορέσω το χιτώνα. Σκαρπίνια τρέχω να βρω. Έπρεπε οι γυναίκες να τρέξουνε λοιπόν. Να τρέξουνε, έπρεπε να πετάξουν και να έρθουνε. Πάντα Αθηναίες, καμιά δουλειά δεν κάνουνε στην ώρα τους. Θα δεις και τώρα τα ίδια. Ούτε από τη Σαλαμίνα βλέπω καμιά, ούτε από την παραλία. Ταξιδεύουν να βγει μπακάουν στα παλούκια. Πήρε αργά, καλή μου Λυσιστράτη. Πώς δεν μιλάς? Να σε πενέσω θέλεις. Τέτοια σπουδαία συγκέντρωση και εσύ να μην κοιμάσαι. Έψαχνα για τη ζώνη μου. Ήταν σκοτάδι. Βλέπω όμως μερικές σημώνουν, κοίτα. Να κι άλλες από εκεί. Από πού είναι ξέρεις? Από το Μοσχάτο. Μάλλον από τη Σούδα. Αντιπροσώπους των εχθρών. Από την Πελοπόννησο όσες είναι να έρθουν και από την Φιωτία. Σωστότερα έτσι. Πάνω στην ώρα η λαβητά.
καλή μου, τι χρώμα και τι κορμάκι γεροδεμένο. Εσύ, παιδί μου, μπορείς και ταύρο να πνίξεις. Έτσι λέω κι εγώ, μα βλέπεις γυμνάζομαι. Σου δίνω κάτι σάλτους που οι φτέρνες μου ακουμπούν στα μαλακά μου. Γιατί όμορφα στιθάκια. Άσφαχτο είμαι και έτσι με πασπατεύετε. Από πού είναι? Αρχοντοπούλα από τη Βιωτία. Ωραία λαγκάδια έχουνε στη Βιωτία. Σας το είπα, η ορχήστρα είναι όλο λάθος, θα σκοτωθούμε. Έλα, ωραία λαγκάδια έχουν στη Βιωτία. Και αποψηλώνουν τους λόγκους μια χαρά. Και αυτή είναι η λόγκη. Απ' της Κορίνθου το στενό εκεί πίσω. Πολύ στενό δεν μοιάζει από εδώ πίσω. Και ποια έχει τη συγκέντρωση οργανώσει των γυναικών? Εγώ. Μα τότε μίλα και λέγε μας τι θέλει. Ναι, καλή μου, για πες μας το σπουδαίο που έχεις στο νου σου. Θα μιλήσω. Μια σύντομη όπως πρώτα έχω να κάνω ερώτηση. Ό,τι θέλεις. Των μικρών σας παιδιών τους παρτεάδες που λείπουν σε εκστρατείες, δεν τους ποθείτε? Ξέρω καλά πως όλες σας έχετε άντρες στον πόλεμο. Ο άντρας μου είναι στη Θράκη. Αχ, η δόλια, πάνε 5 μήνες. Κλείσαν οι 7 που είναι ο δικός μου και στην πύλη. Μα και ο δικός μου αργά και πού αν γυρίσει από το λόχο, αρπάζει την ασπίδα πάλι ξανά, κάνει φτερά και δρόμο. Κι ούτε αγαπητικού δεν έμεινε ίχνο. Λοιπόν, τον τρόπο αν βρω να βάλω τέρμα στον πόλεμο, τι λέτε? Με βοηθάτε? Είμαι τη Δήμητρα και μα την Περσεφόνη. Εγώ θυσιάζω ως και το φόρεμά μου. Αμανάτι το βάζω και όσα πιάσω τα πίνω σε μια μέρα. Εγώ προσφέρνω και το κορμί μου να κοπεί τα δυο. Κι ας μοιάζω σαν μια φέτα μπακαλιάρο. Αν είναι ειρήνη εγώ να δω, κι ως την κορφή ανεβαίνω του τα ήγε του. Να λοιπόν, δεν πρέπει πια κρυφό να μένει. Γυναίκες, να αναγκάσουμε αν ποθούμε τους άντρες μας η ειρήνη πια να κλείσουν, πρέπει αποχή να κάνουμε. Αποχή, από τι μίλα. Μίλα. Μα θα το κάνετε? Κι αν είναι ανάγκη να πεθάνουμε, θα γίνει. Θα γίνει. Λοιπόν, πρέπει αποχή να κάνουμε από εκείνο που το έχουν όλοι οι άντρες και δεν το έχουν οι γυναίκες. Πρέπει, γυρίζετε τις πλάτες σας. Δάκρυα βλέπω. Βλέπω αλλαξό, θωριάσματα, τι τρέχει, θα μιλήσετε, εμπρός μιλήστε, θα το κάνετε ή όχι? Αδύνατον σε μένα, Λυσιστράτη. Ο πόλεμος καλύτερα στραβήξει. Εσύ τι λες? Ο πόλεμος καλύτερα στραβήξει. Ο πόλεμος καλύτερα στραβήξει. Ο πόλεμος καλύτερα στραβήξει. Εσύ? Ο πόλεμος καλύτερα στραβήξει. Εσύ το λες αυτό, βρε μπακαλιάρο? Τώρα θα τον έκοβες στη μέση το κορμί σου. Ό,τι άλλο θέλεις πες και θα το κάνω. Σε κάρβουν αναμένα να πατήσω. Αλλά αποχή από εκείνο που είπες. Μιλήστε κι εσείς φίλες. Πράγμα άλλο σαν αυτό δεν έχει ο κόσμος. Εσύ τι λες? Κάλιο το έχω σε κάρβουνα αναμένα να πατήσω. Φίλο γυναικείο, μια σιχαμάρα. Δίκαιοι θα μας κάνουν τραγωδίες. Μύδιες, ελένες, φέδρες, κλειτεμίστρες. Ο νους μας το γουδί, το γουδοχέρι. Μα εσύ καλή σκαρτιάτισσα και μόνη εσύ αν βοηθήσεις να βρούμε κάποια λύση. Συμφώνησε μαζί μου. Δύσκολο μα τον Κάστορο και μα τον Πολυδεύκη, δίχως αυτό οι γυναίκες να κοιμούνται. Αλλά αν η ειρήνη αντάλλαγμα ζητάει, χαλάρι της, ας πέσει στον βωμό της. Αγαπητή μόνο μια γυναίκα η μόνη. Και από εκείνο που είπες, κρατηθούμε μακριά, που χούφιαναν η ώρα. Θα βοηθήσει αυτό να γίνει ειρήνη. Θα βοηθήσει μα τη Δήμητρα και μα την Περσεφόνη. Ακούστε με, αν καθόμαστε εμείς πια σιδωμένες και γεννές μέσα στα ραχνοήφαντους χιτώνες, περνάμε μπρος τους άντρες μας. Και εκείνοι ανάβονται και ζητούν τον ερωτά μας. Και τότε εμείς τραβιόμαστε. Σίγουρα η ειρήνη γρήγορα θα κλείσει. Τώρα Μενέλαος πέταξε το ξύφος, γύμνα τα στήθιος είδε της Ελένης. Κι αν οι άντρες σας συγκίνητοι μας διώξουν. Τραβάμε στα μποστάνια για τα κούλια. Α, δεν με ξεγελούν οι απομιμήσεις. Κι αν μας έρθουν στο στρώμα με το ζόρι, Κι σου καλά απ' το κόλλο. κι αν μας δέρνουν, Κίνδυνος τέτοιος για σένα δεν υπάρχει. Πάλι στάσου αλλά δίχως σκέφη. Με το στανιό η δονή δεν είναι. Και γενικά πρέπει με κάθε τρόπο να τους στενοχωρούμε. Θα αποσπάσουν στο τέλος τι θα κάνουν. Αν δεν θέλει και η γυναίκα, χαρά δεν βρίσκει ο άντρας. αν συμφωνείτε εσείς οι δυο, τότε πάμε κι εμείς μαζί σας. Λύστε τα αυτιά, συμβούλιο.
Τους δικούς μας άντρες θα τους πείσουμε εμείς. Ειρήνη, τίμια και δίκαια να φυλάν παντού και σε όλα. Αλλά τον Αθηναίων ο όχλος πώς? Πες μου, πώς θα πιστεί τον πόλεμο να πάψει? Είναι δουλειά δικιά μας, μη σε νοιάζει. Όσο μπορούν και πλένε τα καράβια του πολέμου και μες στον Παρθενώνα σας του δημοσίου το αμέτρητο είναι χρήμα. Φοβούμαι. Μη φοβάσαι. Και γι' αυτά έχω προνοήσει. Η Ακρόπολη είναι σήμερα δικιά μας. Όσο η ώρα εμείς εδώ τα συμφωνάμε, στις γριές έχω αναθέσει να ανεβούνε για να προσφέρουν τάχατε θυσία και να την πάρουν. Μα τότε είναι όλα εντάξει. Στάσου, δεν παίρνω με όρκο τώρα, λαπιτό μου. Καιρό και μέλιο η συμφωνία για να έχει. Τον τύπο του όρκου πες και θα ορκιστούμε. Βάλε την ασκούντα να σκελε το θέμα. Και τα ιερά σφαχτά μου φέρει κάποιος. Πώς έτσι θα ορκιστούμε, Λυσιστράτη? Πώς θα ορκιστούμε? Όπως λέει ο Εσχύλος, σφάζοντας ένα αρνί πάνω από ασπίδα. Όχι πάνω από σπήλα, Λυσιστράτη, την ώρα που πασχίζουμε για ειρήνη. Πώς να γίνει όρκος? Θέλεις εδώ τα εντόστια να κόψουμε άσπρου αλόγου, κατά πως λέμε πως κάνουν οι Αμαζόνες. Τι άσπρα και πράσινα. Τότε πες μας πώς! Θα το ερμηνεύσω αν θέλεις. Μεγάλη κούπα αμέσως θα μας φέρουν και σφάζοντας αυτής γερνή μια στάμνα σαμνιώτικο κρασί να δώσουμε ότο. Έρχεται αμέσως και σταμνή και κούπα! Ωραία παιδιά, πολύ μ' αρέσει ο όρκος. Μωρέ σταμνάρα αγαπητές μου φίλες και μόνο που την πιάνεις αχ σε φρένει. Κάσε την κούπα, γίνε από τη στάμνα. Ηραπηθώ κι ο κούπα της φιλίας, δέξου τα σφάγια ετούτης της θυσίας και δείξε καλοσύνη στις γυναίκες. Τι χρώμα το αίμα ωραία που πιτσιλάει. Το άρωμά του, μα το Θεό με φάει. Απίστευτες φίλες, θα ορκιστώ εγώ πρώτα. Πιάσε λοιπόν την κούπα κληρονίκη. Και στο όνομα όλων εσύ θα λες όσα θα λέω εγώ. Στο τέλος οι άλλες επικυρώνεται τον όρκο όπως πρέπει. Ούτε εραστής, ούτε ο άντρας μου σε μένα, Ούτε εραστής, ούτε ο άντρας μου σε μένα. δεν θα πλησιάσει ξαναμένος. Λέγε. Δεν θα πλησιάσει ξαναμένος. Θεέ μου, τα γόνατά μου λιούνται, Λυσιστράτη. Μέσα στο σπίτι ανέγγιχτη θα μένω. Μέσα στο σπίτι ανέγγιχτη θα μένω. Ντυμένη αραχνοήφαντα λουσάτη, Ντυμένη αραχνοήφαντα λουσάτη. για να κορώνει ακόμα του άντρα η φλόγα. Για να κορώνει ακόμα του άντρα η φλόγα. Ποτέ δεν θα δοθώ με την καρδιά μου. Ποτέ δεν θα δοθώ με την καρδιά Κι μου. αν δίχως να το θέλω αυτός μ' αρπάξει, Κι αν δίχως να το θέλω αυτός μ' αρπάξει. τα πόδια δεν θα υψώσω στο ταβάνι. Αυτό δεν το λέω. Έλα εδώ, τα πόδια λέγε. Τα πόδια δεν θα υψώσω στο ταβάνι. Λέγε. Τα πόδια δεν θα υψώσω στο ταβάνι. Θα του σταθώ σαν ψόφια, δίχως σκέφη. Θα του σταθώ σαν ψόφια δίχως σκέφη. Αν τα τηρήσω αυτά να πιω από τούτο. Αν τα τηρήσω αυτά να πιω από τούτο. Αλλιώς νερό όλη η κούπα να γιομίσει. Αλλιώς νερό όλη η κούπα να γιομίσει. Αυτά τα ορκίζεστε όλες. Μαγεία! Και τώρα την καρδιέραση να κάνω. Όσο σου πέφτει αγαπητή μου, για να είμαστε όλες φίλες από τώρα, Εμείς θα βγούμε στην Ακρόπολη τρεχάτες και με τις άλλες που είναι κιόλας μέσα θα βάλουμε στις πόρτες τις αμάρες. Και λες ότι δεν θα τρέξουν τα χαλιάδες να μας χτυπήσουν. Μα δεν πάνε να χτυπούν. Εγώ διάρα δεν δίνω για τα αυτούς. Και με φωτιά να έρθουνε να μας δώσουν, οι πόρτες δεν ανοίγουν αν δεν βγουν με αυτά που έχουμε πει αν δεν γίνουν. Ποτέ με την Αφροδίτη. Αλλιώς γυναίκες δειλές και συχαμένες θα μας πούμε. Εμπρός και με καρδιά για την ειρήνη.
Ποιος το λέγε στριμώδωρε, πως οι γυναίκες στα θεριά που στρέφαμε στα σπίτια μας θα βάζανε το χέρι τους στην Άγια εικόνα της Θεάς. Ποιος το λέγε στριμώδωρε, θα παίρναν την Ακρόπολη και τα προπήλαια θα κλείναν με μανταλούς κι αβάρες. Ποιος το λέγε στριμώδωρε, εμπρόσια την Ακρόπολη. Μιλούν κι εσύ, κουρίζουν. Όρος να μπουν τα κούτσουρα, να σώσουν τις γυναίκες. Αυτές που τέτοια μηχανή σκαρφίστηκαν και κάνουν. Και να τις κάψουμε με τα ίδια μας τα χέρια, όλες σε μια απόφαση. Για πρώτα τη δικιά μου! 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 Αχ, μας ακατέψαν τον νόμο, μας ακατέψαν τον νόμο. Ας βαδίσουμε όλοι κι ας φυσούμε τη φωτιά, ας βαδίσουμε όλοι κι ας φυσούμε τη φωτιά. Πριν μας σβήσει, μια και φτάσαμε στο τέρμα, πριν μας σβήσει, μια και φτάσαμε στο τέρμα. Ας βαδίσαν τη μου, ας ορίστε στο σπίσαι τα βίσσερα του. Για την Ακρόπολη όλοι πρόσβοηθαστε την θέα. Τώρα είναι ώρα να μας δώσετε ένα χέρι. Τώρα είναι ώρα να μας δώσετε ένα χέρι. Πώς κατήρα τη μου, αχ, τα ξύλα μας ακατέψαν τον νόμο. Αχ, τα ξύλα μας ακατέψαν τον νόμο. Ας βαδίσουν ας βαδίσουμε όλοι και βοηθάτε μας θέλει. Τώρα είναι ώρα να μας δώσετε ένα χέρι. Τώρα είναι ώρα να μας δώσετε ένα χέρι. Κρατούν οι θεοί τη φωτιά μας. Εγώ λέω να βάλουμε τα ξύλα όλα χάμω και να ορμήσουμε στην πόρτα σαν τους σταύρους. Και αν οι γυναίκες δεν πιστούν να ανοίξουν τις αμπάρες, να βάλουμε φωτιά. Ο καπνός να λέει να τις πρέξει. Παιδιά ξανά. Δεν μου πονάει η πλάτη. Τώρα φουφού μας ή καλή τα καρβουνά σου ξύπνα. Δέσποινα Νίκη, βόητα μας να υψώσουμε ένα τρόπαιο, αφού το θράσος σπάσουμε των γυναικών του Κάστρα.
Αν ήταν ειρηνόφιλοι, αν δεν θα κάναν έτσι. Αυτό ήταν αναπάντεχο. Κακός μπελάς. Ήρθαν πουλούκι θηλυκά για να μας περιεχίσουν. Τι, λίγες σας φαινόμαστε μωρέ. Μας αψηφάτε. Βλέπετε το ένα μυριωστό μονάχα του στρατού μας. Πετρία, θα τις αφήσουμε να γλωσσοκοπανάνε. Πρέπει ένας μας το κούτσουρο στην πλάτη αν τους φέρει. Χάμω κι εμείς τις τάμνες μας να βάλουμε. Αν κανένας απλώσει χέρι πάνω μας, να μην μας είναι εμπόδιο. 2-3 γερές τους χρειάζονται γροδιές. Πας στα σταγόνια, να βουβαθούνε για καλά και να πιαστεί μιλιά τους. Ορίστε βρε βαράτε με, μπροστά σου στέκω, χτύπα. Βουβάσου, αλλιώς το γέρικο το μάλι θα σου αργάσω. Για κάνε πως μαγίζεις βρε με τα ακροδάχτυλά σου. Μπα, κι αν σ' αρχίσω στις γροθιές, τι τάχα θα μου κάνει. Λεμόνια κάνε. Έτσι θα, σου σβήσαμε τα δόντια. Δεν έχει ο κόσμος πιο σοφό ποιητή από τον Ευρυπίδη που τα πλήτα των γυναικών στη φόρα τα βγάλε όλα. Τις τάμνες μας με τα νερά σηκώσουμε Ροδίτη. Εδώ γιατί ήρθες με νερό μωρή θεοσκοτωμένη. Και εσύ γιατί ήρθες με φωτιά, τα γένια σου να ανάψεις. Να ανάψω κούτσουρα σωρό, τις τρίχες σου να κάψω. Εγώ με τούτο το νερό να σβήσω τη φωτιά σου. Να σβήσεις τη φωτιά μου, εσύ. Η πράξη θα το δείξει. Με αυτό το κούτσουρο θα ρω πως θα σε ξεροψήσω. Βρες το σαπούνι και νερό σου δίνω εγώ για μπάνιο. Μπάνιο δεν μου χρειάζεται. Και μάλιστα του γάμου. Το στόμα θα στο κλείσω εγώ. Α, και τι είσαι νοματάρχης. Μπρος τα μουστάκια της φωτιάς. Είστε ποταμί μου. Συμφορά. Τι καίει καλέ. Καίει λέει. Σταμάτα, τουρτουράω. Θα σε ποτίσω μια σταλιά για να ψηλώσεις φουκαρά. Τι να ψηλώσω δύστιχος. Δεν βλέπετε που σκεύρωσα. Αλλά μπορείς να ζεσταθείς. Φωτιάδα δεν σου λείπει. Είδου τα αποτελέσματα. Οι γυναίκες μας στη Δοσία γιορτάζαν τις γιορτές τους. Θεούς που εδώ μας φέραν να τα ξέρουν. Αδόνιδες, Σαββάσιους και τους ρέστους. Και να που καταντήσαν. Μια μέρα ήμουν στου λαού τη σύνταξη και εκεί άκουγα τις κραυγές των απαντήκτων. Γιορτάζανε τα δόνια στις ταράτσες. Μιλούσε κάποιος ρήτορας. Ο στόλος να πάει στη συγγελία να πολεμήσει. Έτσι έλεγε παναθεμάτου. Πέρα η γυναίκα του σιρωμένη κιόλας ξεφώνιζε. Άδωνη, αχ, Άδωνη, τον Άδωνη θρηνίστα. Πού θέλατε λοιπόν να φτάσουν έτσι? Πού να σου να δεις και εδώ τι κάναν. Αφαιρεσίες ένα σωρό. Και τέλος μας λούσαν με τις τάβλες που κρατούσαν και τώρα εμείς τα ρούχα μας κουνάμε σαν να κατουρηθήκαμε καημένοι. Εμείς θα φταίμε μα το Ποσειδώνα. Στις ατιμίες τους όταν τους αφήνουμε λάσκα τα γέμια τέτοιες σουκλίδες θα βγουν από το νου τους. Πάμε σε έναν τεχνίτη και του λέμε. Κύριε Χρυσικέ, η αλυσιδίτσα, ξέρεις, εκείνη που μας διόρθωσες. Χτες βράδυ που χόρευε η γυναίκα μου μπροστά μου, το μαραφέτη έπεσε από την τρύπα. Εγώ θα πάω στη Σαλαμίνα. Γι' αυτό σαν βρεις καιρό προς το βραδάκι, πετάξου εσύ από το σπίτι και βάλτης καλά το μαραφέτη μες στην τρύπα. Ένας άλλος
Πηγαίνει στο τζαγκάρι, κορδομωμένο πέδαρο και του λέει «Μάστορα, το λουράκι στο παπούτσι της γυναίκας λίγο την πονάει στο δαχτυλάκι. Τρυφερό είναι, ξέρεις. Το μεσημέρι πέρασε από το σπίτι και άνοιξε της το λίγο να φαρδίνει. Αυτά μας φέρανε σε τούτα. Ορίστε, εγώ είμαι πρόβουλος. Τι είσαι? Πρόβουλος! Καλά, ναι! Και βρήκα την ξυλία για να φτιαχτούν κουπιά. Μα τώρα πού τα λεφτά? Δήμος, ξέρετε όλοι, είναι στον Παρθενώνα. Αλλά οι γυναίκες έχουν κλείσει τις πύλες και έχω μείνει απ' έξω. Μα τι καθόμαστε άδικα? Πάρτε τους γνωστούς, να τους κόψω εγώ τη φόρα. Κακομοίρη, μήγες χάρτης. Κι άλλος, πού κοιτάζεις βρε? Πέρα από την ταβέρνα κι αλάρεις, κι άλλη δουλειά δεν κάνεις. Πάρτε όλοι τους γνωστούς και εδώ ελάτε. Έλα εδώ εσύ. Και εσύ. Και εσύ. Και ο άλλος. Και εσύ. Και εσύ. Και εσύ. Εγώ μπροστά θα πάω για να σας δείξω. Αφήστε κάτω! Άρα πιάνω μόνοι μου εγώ. Οι λωστοί τι θα σας κάνουν? Δεν χρειάζονται λωστοί. Μυαλό και γνώση μας χρειάζονται. Μπα, αλήθεια? Συχαμένη. Πού το ξέρεις? Πιάστηκε στην πλάτη και στα χέρια μέσα. Αν μ' αγγίξει και μόνο με την άκρη του χεριού του, το λέω ναι μα την Άρτεμι θα κλάψει! Όσο κι αν είναι υπάλληλος του κράτους. Φοβήθηκες μωρέ? Από τη μέση πιάστηκε εσύ με εκεί. Και λες τέτοια, έλα, σφέρτα. Χέρια να απλώς πάνω της το λέω, θα σε τζαλαμπατήσω, ως με το χάμω τα κάτω τα κατάσταση. Άκου κουβέντα. Δεν τρέπεσαι καλέ. Πού είναι ο άλλος τοξότης? Αυτή να πρωτοδέσει που βγάζει γλώσσα. Για ανοίξε έτσι μόνο με το χέρι την άκρη και σε λίγο θα τρέξεις τις κοιτώνες και απλά. Τώρα πνίγεις ο τοξότης. Αυτή να πρωτοδέσει. Σταμάτα! Αν την ανοίξεις βρε, θα σου μαντήσω τις τρίχες που και τώρα είναι για κλάψεις. Συμφορά μου. Ελίγησε ο τοξότης. Μα δεν θα νικηθούμε από γυναίκες σε μάχης τάξη ας πούμε και ενωμένοι. Απάνω τους, απάνω τους, απάνω τους. Σε λίγο βέβαιοι να είστε, θα καταλάβετε πως είναι εδώ μέσα με τις δυο μας θες 4 λόγια αρματωμένες μάχημες γυναίκες. Εμπρός! Πισταγωνίστε τις τοξότες! Συναγωνίστρια! Απάνω τους, τραβάτε τους, τραβάτε! Απάνω! Πίσω την τρανέτα, πιάτσι κόλλη. Συμφορά μου! Τι πάγανε το ξότη! Αν το νου σου πέρασε, άλλωστε το σκρίπες κλάβες και σου φαίνεται ότι χρόνια δεν έχουν γυναίκες. Έχουν. Κι αν καπηλιό είναι κοντά, τυχαίνει. Εσύ που λόγια ξόδεψες πολλά της χώρας του της πρόβουλε. Τι λόγο μαζείς με τούτα τα θηρία? Ηλούσιμο μας έκαναν, να τώρα δεν σου είπα, ντυμένους με τα ρούχα μας και δίχως αλυσίβα. Δία! Μα αυτά κατεβολάνα, πώς τα κρατούν. Αυτό είναι κάνει υπόφορο. Μια τέτοια υπόθεση θα είναι μεγάλη τροπή να μείνεις ή να μην την ξετάσεις. Πήραν τη μεγαλόβραχη και απάτη την Ακρόπολη. Κοίταξε ότι που να το ψάξεις καλά να μην σε τυλίξουν. Ρώτα ανάκρινε πρόβουλε. Πρέπει να το εξετάσεις μαζί με εμάς το ζήτημα. Μα ίσα ίσα είναι αυτό που κι εγώ επιθυμώ από εσάς τις ίδιες να το μάθω. Την Ακρόπολη πες. Ποιος ο σκοπός που την έχετε κτίσει μπαμπάρες? Να φυλάμε καλά τα λεφτά που είναι εκεί. Για να μην πολεμάτε για δάκρυα. Για λεφτά πολεμάμε. Για αυτά τα λεφτά και οι αναστάτωσες γίνονται όλες. Τα κοράκια που οι μαύροι τα τρέφει αγορά. Στα θολά τα νερά όσοι ψαρεύουν και οι ανετονίτες. Κι όσοι σε θέσεις κολλούν ευκαιρία να βρουν για να κλέβουν, ξεσηκώνουν γι' αυτό αναπομπούλες. Αλλά μη σημαίνει ότι θέλουν να σκάνουν όλοι αυτοί. Να το ξέρουν πως τώρα και μπρος τα λεφτά
Δεν θα βάλουνε χέρι. Έτσι λες. Τι θα κάνεις? Αυτό με ρωτάς? Η διαχείριση θα είναι δικιά μας. Ναι. Η διαχείριση θα έχετε εσείς το λεπτό. Μάλιστα, γιατί για κακό το νομίζεις? Το σπιτιό τη διαχείριση πάντοτε εμείς δεν την έχουμε ως τα τώρα οι γυναίκες. Άλλο το ένα, άλλο τ' άλλο. Γιατί? Τα λεφτά πρέπει αυτά για τον πόλεμο να είναι. Μα και ο πόλεμος ο ίδιος δεν χρειάζεται καν. Και πώς αλλιώς θα σωθούμε? Θα σας σώσουμε εμείς οι γυναίκες. Εσείς? Εμείς μάλιστα. Δεν το υποφέρω. Θα σωθείς και χωρίς να το θέλεις. Αυτό που μας λες παρά είναι. Να σε σώσω είναι ανάγκη, καλέ μου. Κι αν εγώ δεν το θέλω. Ακόμα ένας λόγος. Μα για ειρήνη και πόλεμο πες. Πώς θα σε κόλλησε τούτη η φροντίδα? Θα το πούμε σε εσάς καθαρά. Μίλα ευθύς αν δεν θες να τις φάσεις. Προσεχέμε και τα χέρια σου κράτω, τα ακούς? Δεν μπορώ. Το συγκράτημα δύσκολο μου είναι. Τόσο μέσα μου νιώθω θυμό. Τότε να τσάς πιότερο εσύ να το ξέρεις. Εσύ να κλώσας τα δικά σου τα γράμμονες στην γλάξη. Εσύ μίλα. Μιλάω. Κάρκα μου. Τις αρχές του πολέμου στον πρώτο καιρό υπομέναμε εμείς οι γυναίκες σωστά τώρα ό,τι κάνατε οι άντρες εσείς. Οι γυναίκες σεμνότητα βλέπεις. Και δεν βγάζαμε ούτε άφνα, ούτε αυτήνατε δα. Τα στραβά σας τα βλέπαμε ωστόσο. Και αν εμέναμε μέσα στα σπίτια κλειστές, τις δικές σας μαθαίναμε πράξεις. Και συχνά τις κακές σας ακούαμε βουλές για ζητήματα τόσο σπουδαία. Κι αν ο πόνος μας έτσουσε μέσα βαθιά, με το γέλιο ρωτούσαμε πάντα. Στου λαού τη συνέλευση σήμερα πες. Σαν τι απόφαση ευγάλατε Ανδρούλη, δεν θα κάνετε ειρήνη συνθήκη. Κι αυτός μας απάνταγε. Εσέ τι σε μέλη, δεν σωπαίνεις καλύτερα? Σώπαινα εγώ. Ναι, εγώ όμως δεν εσώπαινα. Δεν εσώπαινες, μα τις έτρωγες. Ναι, μα εγώ δεν μιλούσα καθόλου. Κάπου εσάς των ανδρών μια απόφαση χειρότερη ακόμα ερχόταν στα αυτιά μας. Και τότε ρωτούσα, πώς με μια τέτοια μυαλιά το ενεργήσατε Ανδρούλη μου τούτο? Με λοξί τότε εκείνος με κοίταε ματιά και έτσι μου λέγε, σύρε να γνέσεις ή δεν μη θα θρηνήσεις να ξέρεις πολύ. Για τον πόλεμο γνιάζονται οι άντρες. Μα το Θεό σου μιλούσε σωστά. Σωστά μου μιλούσε. Σωστά. Σωστά! Άκου σωστά. Σωστά, Φουκαράδες που κι αν ακόμα οι αποφάσεις σας ήταν ανόητες, δεν είχαμε εμείς το δικαίωμα να σας δώσουμε ορμήνια. Και όταν πια γυρνάμε στην πόλη σας ακούαμε εσάς τους ήθελες να λέτε, δεν υπάρχει ένας άντρας στον τόπο αυτόν. Δεν υπάρχει απαντούσε ένας άλλος. Τότε πια την απόφαση πήραμε σε μια σύναξη που είχαμε κάνει, την Ελλάδα οι γυναίκες να σώσουμε. Τι να προσμένουμε θα έπρεπε ακόμα. Αν λοιπόν τη στιγμή που μιλούμε σωστά, να καθίσετε τώρα δεχτείτε σιωπηλή, σαν πως κάναμε στα τώρα κι εμείς, θα σας στήσω με ολόρθους και πάλι. Ποιες? Εσείς? Ποιους? Εμάς? Σιωπή! Τώρα μιλάω. Ο κατάρατη, εγώ να σοπάσω για σένα. Ένα πράγμα εκεί με φακιώτη στο κεφάλι, ας πεθάνω καλύτερα. Το φακιώσεις αυτό σε μοδίζει, σου το δίνω. Να πάρτο. Στο κεφάλι σου βάλτο και τρίξου και σώπα. Να και αυτό το πανέρι με το νήμα. Αναδώσου και κουτιά με σουλώντας πλέξες. Για τον πόλεμο θα γνεστούν οι γυναίκες. Οφείλες, μιλήστε κι εσείς. Όπως εσές στην Ανδριά δεν σε φτάνει καμιά τσουχτερία καθομένη τσουκλίδα. Μη μοιάζεις. Δεν πεινάζω. Και στις ώρες βαστάτε γερά. Βαστάμε γερά. Γιατί πριν μαρμενίζετε ως τώρα. Ο γλυκοαίματος ο έρωτας. Κι η θεά η Αφροδίτη μας γέννα της Κύπρου. Αν μαγεύτρες φυσήξουνε τώρα πνοές μες στους κόρπους μας, μες στα νεριά μας και τους άντρες οπλίσουν με πόθο γερό, με του πόθου υψωμένο κοντάρι, στην Ελλάδα εγώ λέω θα έρθει ένας καιρός να μας κράζουν εμάς λυσιμάχες. Που θα κάνετε τι? Θα βάλουμε εσάς σε σωστό και σε φρόνιμο δρόμο. Τα λουριά δυνατά θα σας ρίξουμε. Μα τη ματιώτησα θεά! Αφροδίτη! Βούλωστο. Μα ζητήματα τόσο πολλά και πολύ μπερδεμένα στις διάφορες χώρες να ξεμπλέξετε. Πώς θα μπορέσετε εσείς? Ευκολότατα. Πώς?
Δείξε μου το. Μπερδεμένος αν είναι το γνέμα. Έτσι δεν το πιάνουμε εμείς οι γυναίκες με τα δράκτη. Και στρίβοντας κάτω μια εδώ και μια εκεί. Δεν το πάμε σε τάξη. Με τον ίδιο τον τρόπο τον πόλεμο αυτό φτάνει εσείς να μην γίνετε εμπόδιο. Αντιπρόσωπο στέλνοντας γύρω μια εδώ και μια εκεί. Τον τελειώνουμε αμέσως. Τι! Με αδράχτια και γνέματα εσείς και μαλλιά πράγματα έτσι σπουδαία και μεγάλα θα ρετάρετε. Ακλούδια κεφάλια. Χαζά. Μα και εσείς αν είχατε γνώση. Θα τελειώνατε κάθε του κράτους δουλειά σαν μαλλιά που οι γυναίκες θα γνέφουν. Μα, για ξύγα μου, πώς. Πώς. Όπως πλένουμε εμείς στο θερμό τα μαλλιά των προβάτων, έτσι θα έπρεπε κάθε του κράτους δρομιά να ξεπλύνετε εσείς, κοπανώντας από τους κακούς να τους λιώσετε ευθύς, να πετάξετε αγκάθια, τριβόλια. Μερικούς που ζητώντας αξιώματα παν μουλοχτή και σμιχτή σαν κουβάρια, να τους λιώσετε πας στον ανάνη σκληρά, να μαδίσετε κάθε κεφάλι. Το ξασμένο μαλλί μιας φιλίας γενικής επανέρει να μάθετε κι όλους να τους μίξετε εκεί μονιασμένους. Αλλά κι αν και από τους ξένους καλή συνεπίλωση. Κι ως το δημόσιο κανένας χρωστά, να τους μίξετε μέσα και τούτους. Σε όποια χώρα του κόσμου νέμα το Θεό βρίσκονται άπληκοι τούτης της χώρας. Να το νιώσετε πρέπει καλά πως για μας είναι απόμαλα σκόρπια ένα γύρο. Να τα φέρετε θα έπρεπε αυτά μες στο βγύρι. Να τα φέρετε εδώ στην πατρίδα. Να φροντίσετε πρώτα να γίνουν σωροί. Μια μεγάλη κατόπι του λούπα από αυτά να φτιαχτεί. Και από τούτη στερνά να υφαθεί για τη χώρα βλογημένη ειρήνης χλαμίδα. Φαίνεται αλήθεια να ακούς να μιλούν για τουλούπες και κόπανους τούτες που δεν έλαβαν μέρος στον πόλεμο καν. Τι! Το διπλό και περισσότερο μέρος το σηκώνουμε εμείς, Θεοκατάρατη. Εμείς, σε εκστρατείες βαριά αρματωμένους, προβαδίσαμε γιους που γεννήσαμε. Το κακό μελετήσεις και σώμα. Και όταν θα έπρεπε πια να εφρανθούμε κι εμείς, να χαρούμε τα νιάτα μας, μόνες μας στο κρεβάτι πλαγιάζομαι. Ο πόλεμος βλέπεις. Τα δικά μας ωστόσο τα αφήνω, για τα δόλια κορίτσια πλύνω, που γερνούν μες στις κάμαρες χρόνια πλεισμένες. Δεν γερνούνε και οι άντρες. Αχ, αυτό μην το λες με το Θεό και δεν είναι το ίδιο. Όταν ο άντρας γυρίσει από τον πόλεμο και μας πραμαλιά, βρίσκει αμέσως γυναίκα να πάρει. Ο καιρός της γυναίκας για λίγο κρατά. Για να τρίγει τι ώρα απομείνει δεν τη θέλει κανένας. Κάθεται αυτή μελετώντας τον κλείδωνα η δόλια. Μα όποιος άντρας τα κότσια του ακόμα βαστούν. Αν βαστούν. Εσύ γιατί ακόμα να δεις. Για τα φύτες υπάρχουν. Για κάσα έχω λεφτά. Τα κόλληβα εγώ θα τα ψήσω. Για κομμένες κορδέλες αυτές να δεχτεί. Και το στέφανο τούτο από μένα. Τι λυπεί. Δεν ακούς πως ο Χάροντας τη βάρκα του πιάσε καλή. Περιμένουν εσένα σαλβάρ. Φρίκη! Είναι φρίκη να μου κάνουν έτσι. Αλλά είσαι τώρα εγώ θα ζήνω στους προβούνους για να με δουν πως με έχουν καταγγίσει. Θα μας μηνύσει πως δεν γνιαστήκαμε για την κηδεία του. Είσαι μέλη. Μεθαύριο θα σου ψάλω με τρισάγιο. Αυτά μυρίζουνε θαρό, κάτι βαθύ και σοβαρό. Η τυραννία που είχαμε, η αρχαία των Πισιστρατιδών, οσμίζομαι από ξαναδεί. Φοβούμαστε πολύ, μήπως τίποτα Σπαρτιάτες μες στο σπίτι κάποιου εδώ κρύφος συγκεντρώθηκαν. Και με δόλο τις θεομίσιτες γυναίκες τώρα ξεσηκώνουνε. Θα τις πρόχνουνε το δίχως άλλο αυτοί το δημόσιο να μας πάρουνε ταμείο. Να μας πάρουν και το χρήμα που μας δίνουν μισθό. Το μισθό μας, το ψωμί μας. Φόβε όλοι αυτές να γίνουν στους πολίτες συμβουλές και για μπρούτσινες ασπίδες να μιλούν τα θηλυκά. Να ζητούν με τους Σπαρτιάτες να μας ειρηνεύσουνε όσοι μέσα έχουν οι λίγοι. Άλλοι τόσοι έχουν κι αυτοί. Κάποιοι που την τυραννία να επιβάλλουν ζητούν θα χρουστήσει αυτό το δίχτυ. Μα το νου μου θα πω εγώ. Θα κρατώ σπαθί κρυμμένο μέσα σε μυριά σκλαρή
και στην αγορά οπλισμένος, πλάι στο αριστογείτονα το άγαλμα, έτσι εγώ θα στέκω και θα κράζω δυνατά. Της γριάς Παναθεμάτη θα τους δώσω σαγωνιά. Πολίτες, λόγια χρήσιμα θα πούμε για την πόλη σας. Και είναι σωστό, γιατί αυτή μας έτρεψε. Μας έντυσε μέσα στα πλούτη, τα αγαθά. Ήμασταν 7 χρονών σαν μας έβαλαν τον πέπλο να γεντούμε της θεάς. Και στα 10 ανέχαμε για το αλεύρι των ιερών της γλυκισμάτων. Και έπειτα μας έντυσαν αρκουδίτσες με σετούλια κροκοτά. Για την Άρτεμη, προστάτρα των Παρθένων. Και μεγάλες πια κοπέλες με τσαπέλες σίκα γύρω στο λαιμό, γίναμε κανιστροφόρες. Ως και σύμβουλος του κράτους δεν μπορώ να ενημερώ. Τι ανηγεννήθηκα γυναίκα, μίλησα σε σκαπατίνη, μια κατάσταση να σας φέρω, προκαλία την τωρινή. Η συνεισφορά η δική μου είναι η γη που εγώ γεννώ. Εσείς φίλοι μου καημένοι, τι προσφέρετε? Μηδέν! Το μερίδιο από τους πολέμους που έκανε τους Περσικούς το ξεκοκαλύψατε όλο. Δεν πληρώνετε και φόρους ώστε δεν είσαστε φιλόγος. Πόδιο αν γίνεσαι λοιπόν, τότε με το τσόκαρό μου θα σας τρώψω σαγωνιά. Βρε αυχάδια και ξετσιποσιά! Και το κακό θα πάει και χειροτερεύει! Ολοφουντώνει τώρα! Όσοι είναι παρπάτη πρέπει να το πολεμήσουν! Βγάλτε μπρος τις εξομίδες! Ένας άντρας αντριά να μυρίζει κι όχι να είναι τυλιγμένος στη φασιά! 1, 2, 3, 4. Το παλιό καιρό της γιώτης θυμηθείτε βρε παιδιά. Το παλιό καιρό της γιώτης θυμηθείτε βρε παιδιά. Πώς πηγαίναμε στη μάχη όλοι εμείς παιδιά. Πώς πηγαίναμε στη μάχη όλοι εμείς παιδιά. Πρόστινάστε πάνω μέσα στα θυμάτα γέρατια. Πρόστινάστε πάνω μέσα στα θυμάτα γέρατια. Μα κι εμείς βρε φίλες, τώρα να γδυθούμε γρήγορα για να στράψουν τα κορμιά μας από λύσα φιλικιά. Όποιος του βαστάζει βασικά να μην μας ζήσει πια. Όποιος του βαστάζει βασικά να μην μας ζήσει πια. Στη ζωή του μαύρο που κοιτιούνται σκορδομιά μου πια. Στη ζωή του μαύρο που κοιτιούνται σκορδομιά μου πια. Μην ανάβεις το θυμό μου και παράτα τις βρισιές. Μην ανάβεις το θυμό μου και παράτα τις βρισιές. Νικολάς, τώρα να τους δώσεις από κάπου αν θα πιαστούν, τότε θα έχουμε σε όλα, δεν θα πείσουν τίποτα. Ως και στο όλο θα σκαλώσουν τα βακίες να αρχίσουνε. Στο υπηκό αν τις ρίξεις πάλι, ξέγραψέ τους τους υπείς. Στην Καβάλα είναι οι γυναίκες ένα και ένα και ποτέ δεν γλιστούν. Νύχτα ακόμα και στην πιο τρανή πιλάρα. Βρε! Ποιος σας λογαριάζει? Φτάνει να είναι καλά η λαμπητό και η αρχόνισσα της Στίβας, η ακριβή μας η Σμινιό. Μπρος! Ψηφίζετε Αθηνά η κυβερνά από το χέρι σας. Κακομοίριδες που όλοι και οι γειτόνοι σας μισούν. Κι ούτε πια θα σταματήσουν τα ψηφίσματά σας αν σφεντονός τρυφογυρνώντας δεν σας ξεσβερδιάσουμε. Μην ανάβεις το θυμό μου και παράτα τις βρισιές. Μην ανάβεις το θυμό μου και παράτα τις βρισιές. Ο κυβερνήτρα του μεγάλου του έργου, γιατί απ' την πύλη σκυθροπή εδώ βγαίνεις? Γυρίζω εδώ και εκεί αγανακτισμένη για πράξεις γυναικών κακών. Αϊμένες χρόνο. Τι λες, τι λες? Αλήθεια, αλήθεια. Πες τι κακό συμβαίνει, είμαστε φίλες. Τροπή να πεις βαρύ και να σοπάς. Τι συμφορά, μην κρύψεις που μας βρήκε.
Να με δυο λόγια. Θέλω με κρεβάτι. Θεία! Τι τον φωνάζεις, τι θα σου κάνει αυτός? Δεν είμαι πια σε θέση από τους άντρες μακριά να τις κρατήσω, μου το σκάμε. Τη μια τη πιάνω στη σπηλιά του πάνω να τον αδά την τρύπα να πλαταίνει για να ξεφύγει, να χωρέσει και να γυρίσει πίσω. Την άλλη να γλιστρά με μακαρά, να αυτομολεί την τρίτη. Και μια που ήθελε στο σπίτι του εραστήτη να πετάξει καβάλα στο σκουριίτι, την πιάνω από τα μαλλιά και την τραβάω. Και ποια αφορμή δεν βρίσκουνε για να γυρίσουν στα σπίτια τους. Να μια που εδώ ζυγώνει. Πίσω! Στο σπίτι μου. Γιατί κάτι μαλλιά από τη μήλη του έχω και ο σκόρος μου τα τρώει. Ο σκόρος πίσω. Στορκίζομαι, αρχηγίνα δεν θα αργήσω. Μια στιγμή να τα απλώσω και γυρίζω. Γύρισε πίσω και το άπλωμα να λείπει. Να χάσω τα μαλλιά μου. Αν είναι ανάγκη χάσω. Αχ, η δόλια που αξεπλούδης το έχω αφήσει το μοριανό λινάρι μου. Να κι άλλη με το αξεπλούδη στο λινάρι της πίσω. Μάτε θεάε κάτι, να το χτυπήσω μια και θα γυρίσω. Αχτύπητο άστο! Αν αρχίσεις τέτοια θα έρθουν κι άλλες να ζητάνε τα ίδια πίσω. Ω Θεά της λεφανιάς! Κράτα μου το που να βρω μια θέση να γεννήσω. Γιατί φωνάζεις? Θα γεννήσω τώρα αμέσως. Εσύ? Καλά, εσύ εχθές δεν ήσουν έγκυα. Σήμερα είμαι. Ο Κλεισιστράτη μ' άρεσε με να πάω στη μαμή. Καλέ, τι είναι αυτά που τσαπουνά? Τι είναι τούτο? Το σκληρό. Αγοράκι. Μα την Αφροδίτη χάλκομα είναι. Γελία, μην το βάζεις και μέσα στο βράδυ, δεν θα το. Το κράνος φόραες της θεάς και έλεγες πως είσαι έγκυα. Μα στορκίζομαι είμαι. Και τούτο εδώ τι θέλει? Αν με έπιανε λοιπόν στην Ακρόπολη επάνω, στο κράνος θα γεννούσα σαν το περιστέρι. Προφάσεις και αμαρτίες πήγαινε μέσα και την γένα περίμενε του κράνος. Ούτε ύπνο στην Ακρόπολη δεν έχω, αφότου είδα το φίδι. Ποιο φίδι? Το Στοιχιώδης, αυτό που απ' τα παλιά πανάρχια χρόνια μένει μες στο ναό και το φυλάει. Κι οι κουκουβάγες που όλο κουχουτίζουν στις αϊπνίες με τρέλαναν τη δόλια. Δεν παρατάτε τα παραμύθια ευλογημένες. Τους άντρες σας ποθείτε. Ναι. Αχ, κουτές, εκείνοι δεν μας ποθούνε λέτε. Μαύρες νύχτες περνάνε. Μα κρατήστε ακόμα λίγο αγαπητές μου, γιατί υπάρχει ένας χρησμός που λέει δικιά μας πως θα είναι η νίκη αν κρατήσουμε ενωμένες. Ιδού ο χρησμός. Τι λέει? Πλησιάστε. Ακούστε. Οι χελιδόνες σαν παν μουλοχτές και σμιχτές σε έναν τόπο απ' αγριοκόκορους πέρα μην πά και τις γίξουν. Θα πάψουν οι συμφορές τότε πια. Το από πάνω θα βάλει από κάτω αψιλοβρών της οδείας. Ώστε εμείς θα βρεθούμε από πάνω. Λάξε χρησμό λέω. Μα αν χωριστούν και κάνουν φτερά οι χελιδόνες μακριά από τον ιερό το ναό, τότε πια δεν θα υπάρχει κανένα πιο ντροπιασμένο και πιο ξεσκισμένο πουλί μες στον κόσμο. Καταλάβατε? Ναι, είναι ο χρησμός ξεκάθαρος. Αντίο κρεβάτι! Λοιπόν, ας μπούμε. Δαμάστε τις ορμέσες. Θυσία βαριά μα και ο σκοπός μεγάλος. Τροπήθαιναν αγαπητές μου τέτοιου χρησμού να γίνομαι προδότρες. Τον
αυτός με το κυνήγι κι από τότε στα βουνά ζούσε αυτός με το κυνήγι κι απ' το μίσος στις γυναίκες δεν κατέβει στο χωριό. Ήταν κάποιος μια φορά δίχως σπίτι και γωνιά. Λοιπόν ήταν το όνομα του και πήγε στη Ρεϊλιά. Για τους άντρες είχε φρίκη και ένα μίσος φοβερό. Για τους άντρες είχε φρίκη και ένα μίσος φοβερό. Όμως όλες τις γυναίκες τις αγαπάγε θαρώ. Όμως όλες Βρε, τι είναι τούτο? Αγαπητές μου φίλες, τρέξτε γρήγορα κοντά μου. Τι τρέχει, τι συμβαίνει, τι φωνάζεις? Βλέπω έναν άντρα που έρχεται, έναν άντρα. Βλέπετε, φαίνεται σαν τρελός, τον έχει πιάσει η ερωτική μανία της Αφροδίτης. Ως σεβαστικά, κύρα της Κύπρου και των Κιτήρων και της Πάφου, τράβα μπροστά τον δρόμο αυτό που έχεις ανοίξει. Και πού είναι αυτός που λέει? Νάτος, δεν τον βλέπετε, νάτος. Για κοιτάξτε μου πως καμιά από εσάς τον δεν γνωρίζει. Είναι άντρας μαντικός μου, εκκινησία. Τότε δουλειά δική σου να τον ζήσεις, να τον γυρίσεις στο σουβλί. Αγάπη να του δίνεις και πίσω να την παίρνεις. Άκου, δώσ' του τα όλα, έξω από εκείνο που ξέρει η γαβάθα του όρκου. Να σε ήσυχη, θα γίνει. Εγώ θα μείνω εδώ κοντά να σε βοηθάω. Τώρα τραβηχτείτε. Φύγετε. Συμφορά μου, τι πέδεμα είναι τούτο, δεν αντέχω. Ο πόθος βασανίζει το κορμί μου. Στου στρεβλωτήριου με δε σαν τη ρόδα. Ποιος της φρουράς στη ζώνη έχει περάσει? Εγώ! Εσύ, τι εσύ, άντρας? Άντρας βέβαια. Τότε τραβήξου πέρα. Μα, και ποια είσαι πες μου κι έτσι με διώχνεις? Βάρδια της ημέρας. Πες τότε της Μυρίνης πως τη θέλω. Από στη Μυρίνη πως τη θέλεις? Μα, και ποιος είσαι του λόγου σου? Ο Τσικησίας, ο σύζυγός της. Ω, αγαπητέ μου, μα το όνομά σου είναι εδώ γνωστό σε εμάς και φημισμένο. Στο στόμα της διαρκώς το έχει η Μυρίνη. Μα και να βγω ένα μήλο να της τύχει, πάντα θα πει που είναι ο Κινησίας μου να του το δώσει. Τι μου λες? Ναι, και όταν πια έρχεται η κουβέντα για άντρες λέει η δικιά σου.
Προς το κινησία μου. Όλοι οι άλλοι είναι ένα τίποτα. Μα τρέξε λοιπόν και πες της να έρθει. Τι μου δίνεις να πάω? Εκείνο που έχω σου το δίνω, φτάνει να θέλεις. Αν και το φυλάω για την ειρήνη, εγώ για την καλή μου. Άντε, χαλάλι της. Σου κάνω τη χάρη και θα πάω. Πριν αργείς. Δεν αργώ. Ειρήνη. Αυτή τη στιγμή που εκείνη έφυγε από το σπίτι, καμιά γλυκά δεν έχει πια η ζωή μου. Όταν γυρίζω με πιάνει θλίψη. Είναι άνοστο ότι τρώγω κι όλα μου φαίνονται έρημα και κρύα. Εγώ τον αγαπώ, μα αυτός δεν θέλει την αγάπη μου. Μυρίνη! Μυρινούλα μου! Γλυκιά μου! Γιατί μου φέρες έτσι? Έλα εδώ κάτω. Όχι, δεν θέλω να έρθω αυτού. Μυρίνη! Εγώ σου λέω να έρθεις και λες δεν θέλεις. Γιατί χωρίς ανάγκη με φωνάζεις? Χωρίς ανάγκη! Εγώ καλέ έχω λιώσει! Φεύγω! Μη φεύγεις! Τουλάχιστον έλα για χάρη του μωρού! Μικρό μου, κράξε τη μαμάκα! Δεν λυπάσαι το μωράκι που είναι άπλυτο για δίζακτο 6 μέρες. Εγώ το ξέρω αν το λυπούμε. Μα έχει πατέρα που δεν γνιάζεται. Κατέβα ευλογημένη κι έλα στο παιδί σου. Τι θα πει να σε μάνα. Κατεβαίνω, μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Αυτή έχει την πιο όμορφη και πιο γλυκές συνηματικές της. Αυτά της τα γυνάτια τα καπρίτσια μου ξανάβουνε πιότερο τον πόθο. Ω εσύ γλυκό παιδί, κακού πατέρα. Αλλά κρύβομαι εσύ να σε φιλήσω. Γιατί καπούρδα ακούς αυτά που λένε οι άλλες και φέρες έτσι? Βασανίζεις και εμένα. Μα κι εσύ στενοχωριέσαι. Το χέρι σου μακριά. Και μες στο σπίτι αφήνεις και χαλούν τα πράγματά μας. Καθόλου δεν με μέλει. Δεν σε μένει να σου τσιμπολογούν το νήμα οι κότες. Όχι, δεν με μέλει. Και μένει τόσες μέρες χωρίς λατρεία η Αφροδίτη. Γίνε στο σπίτι μας καλέ. Έρχομαι. Αν δεν συμβιβαστείτε και ένα τέρμα δεν βάλετε στον πόλεμο. Θα γίνει κι αυτό. Αν κρυφεί σωστό. Κι εγώ στο σπίτι θα γυρίσω αν κρυφεί σωστό. Μα τώρα έχω ορκιστεί να μην το κάνω. Κουπίπι, κουπίπι, κουπίπι. Ας είναι! Τουλάχιστον έλα εδώ να αγκαλιαστούμε. Μέρες που δεν το κάναμε. Όχι! Κι όμως, πως αγαπώ το ξέρεις και το λέω. Μα αν μ' αγαπάς, γιατί δεν μ' αγκαλιάζεις? Προς το παιδί! Καλέ μου είσαι γιαγέλια! Πάρ' το παιδί και γύρισε στο σπίτι! Μαμά! Μαμά! Μαμάτα! Ορίστε! Το παιδί πια δεν μας βλέπει. Έλα, φλάγιασε. Μα, αμόλυντη! Πώς θα μπορέσω στην Ακρόπολη πίσω να γυρίσω? Είναι κοντά η πηγή, η κλεψίδρα, πλένεσαι και τελειώνει. Θέλεις όμως τον όρκο που έχω δώσει να πατήσω? Το κρίμα στο λαιμό μου μη σε νοιάζει. Τότε πάω να φέρω μια ψάχα. Δεν χρειάζεται, καλά είναι και το κάνω. Όχι, δεν θέλω εγώ κατάφαμα να πέσεις κι ας είσαι τι κακός. Μα να πάει κύριε πουλαμονοφάνταρο είναι όλα που δεν τα πέρε, που δεν τα πέρε, που δεν τα περιμένει. Να η ψάχα. Πλάγιασε. Τώρα εγώ γλύνομαι. Μα αλήθεια, δεν έχεις μαξιλάρι. Κι ούτε θέλω. Εγώ όμως θέλω. Να σε φιλήσω. Να. Πω τη γλύκα. Γύρισα αμέσως, τρέξε. Σήκω. Πλάκιασε.
δεν θέλω. Εγώ όμως θέλω. Τέτοιες τσιριμόνιες σου το Ηρακλής δεν χάρηκε νομίζω. Να και το μαξιλάρι, σήκω. Τώρα τα έχουμε όλα. Εκδίνομαι. Ναι, τα έχουμε όλα. Άχελα τα χρυσό μου αργοπορούμε. Λύνω το στιφοπάνω μου. Μαξέλη, μη πας και με γελάσεις για την Ειρήνη. Μπορεί να χαθώ αν θα σε γελάσω. Κουβέρτα όμως δεν έχεις. Ωραία, τι θέλω την κουβέρτα. Εγώ άλλο πράγμα θέλω. Αυτό θα το έχεις, θα το πεις αμέσως. Θα με πεθάνει αυτή με τα σωσίδια. Για σήκω. Κι άλλο σήκω μαγειρεύεις. Άρωμα να σου βάλω. Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλεις, πρέπει να σου βάλω. Μα που να χυθεί όλο το άρωμα να φύγει. Έλα, πάρε στο χέρι σου και λείψου. Το άρωμα δεν αξίζει, δεν μυρίζει έρωτα και μονάχα αργοπορούμε. Το ροδίτικο έφερα. Τι λάθο. Καλό είναι ας μην στάσου, καλό. Παραδεύεις. Να σαθούν οι αρωματοπόλες. Πιάσε το μπουκάλι. Αυτό θα πιάνω. Μη φέρεις τίποτα άλλο πια καημένη, μόνο έλα πέσου. Έρχομαι αμέσως. Βγάζω τα παπούτσια μου. Να το ένα. Να και τ' άλλο. Το νου σου μονάχα αγαπημένε. Να ψηφίσεις να γίνει ειρήνη. Ναι, θα το σκεφτώ, Τώρα εγώ δίνομαι. Έλα. Αχ, με έλειωσε. Με πέθανε. Στα κλία μ' άφησε του λουτρού και πάει. Η βρωμιάρα τι σου έκανε λες. Τι βρωμιάρα τι λες. Είναι μέλι. Βρε τι μέλι καλέ, σιχαμένη. Να μπορούσες μονάχα φτωχέ. Σαν χερόβολο στάχια έτσι δά. Να την κάνεις μια μπάλα σφιχτή. Σε στροβίλισμα θύελας γερό, να της δώσεις να ανέβει ψηλά και κρατώντας μια σούβλα στην γη να προσμένεις εσύ. Ξαφνικά πάλι εκείνη να πέσει και να βρεθεί στο σουβλί σου καβάλα. Το Πριτανείο της Αθήνας, η Γερουσία. Έχω να πω ένα νέο. Και εσύ ποιος είσαι άνθρωπος, τελώνιο. Κήρυκας είμαι βρε κουμπάρε. Εισπάτησε εσάς για συμφιλίωση με τη Στήνη. Τότε τι θέλει αυτό το δόρυ που έχεις. Δεν έχω δόρυ. Μα τότε τι είναι το δω. Σκητάλη, λακωνική. Μίλα ανοιχτά σας σε άνθρωπο που ξέρεις. Πώς θα περνάτε κάτω εκεί στη Σπάρτη. Σε σηκωμένη η Σπάρτη, πέρα ως πέρα. Και οι σύμμαχοι, το μάτι τους γαρίδα. Γαλαπολί και λείπουν οι καρδάρες. Και το κακό για πες μου πώς σας ήρθε. Ο Θεός ο Πάνας μήπως το έστειλε. Όχι! Έκαμε αρχή νομίζω η Λαμπητό. Κι όλες μαζί, σαν από μια βαρδίδα τότε οι γυναίκες μες στη Σπάρτη, διώξαν τους άντρες πέρα από τα κελάρια τους. Και τώρα πώς θα πάτε. Μα μας κλαίτε. Πάμε σκυφτοί σαν να κρατάμε λίχνους, γιατί οι γυναίκες δεν αφήνουν χέρια πάνω τους να πλώσουνε, αν η ειρήνη δεν κλείσουμε όλοι, σε όλη την Ελλάδα. Τώρα μπαίνω στο νόημα. Θα έχουν κάνει τέτοια συνωμοσία παντού οι γυναίκες. Πήγαινε ευθύς και πες τους, πυρεξούσιους να στείλουν στην Αθήνα εδώ για ειρήνη. Και στη Βουλή θα εισηγηθώ να ορίσει άξιους και αυτοί Αθηναίους αντιπροσώπους, αφού τους δείξω την κατάσταση Η μας. σκέψη σου σωστή. Θα πάω πετώντας. Η γυναίκα είναι ένα γρήμι, άλλο τέτοιο στο ντουνιά δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει, δεν υπάρχει.
Δεν τη φτάνει στην κακία, μήτε η φωτιά. Μη τη φωτιά, μη τη φωτιά, μη τη φωτιά. Μα καημένε, αφού το νιώθεις πόλεμο, γιατί ζητάς? Γιατί ζητάς, γιατί ζητάς, γιατί ζητάς. Μια και γίνεται να με έχεις φίλη σίγουρη με μιας. Φίλη σίγουρη με μιας. Ως την τελευταία πνοή μου τη ζέγγισα μισό. Μισό. Όσο θέλεις. Τώρα όμως δεν βασάει η καρδούλα μου. Καρδούλα μου. Θα με ξεναχωρούσες. Θα πέρα και θα έβγαζα μια μυγούλα που τη βλέπω μέσα στο ματάκι σου. Ματάκι σου. Και έλεγα, βρε τι είναι που έχω. Βρε τι είναι που έχω. Να το δαχτυλίδι μου. Σκάλισε το. Σαν τη βγάλεις, δείξε μου την να τη δω. Να τη δω. Θα το κάνω εγώ και εσύ είσαι άντρας ανάποδος. Ανάποδος. Μωρέ, κοίταξε μηγάρα. Κοίταξε κουνούπαρος. Κουνούπαρο. Δεν το βλέπεις. Τούτο είναι ο γίγαντας των κουνουπιών. Ο γίγαντας των κουνουπιών. Με έκανες να ξανασάνω. Πόσο με βασάνιζε. Και τα δάκρυα τρέχουν τώρα που μου το έβγαλες. Μου το έβγαλες. Τώρα θα σε ξεσκονίσω και εσύ είσαι άνθρωπος κακός. Κακός. Και θα σε φιλήσω. Ας λείπει. Ας λείπει. Κλείς τα μάτια. Σε φιλώ. Σε φιλώ. Τα κλείσα και περιμένω. Περιμένω. Να σας πάρει οργή. Τα χάδια πόσο σας αρέσουνε. Είναι αυτό που λέει ο λόγος και σωστό και ταιριαστό. Με πανούκλες πώς να κάνεις. Μα και δίχως πάει πώς. Πώς. Μα της πάρτης να οι αντιπρόσωποι. Κατά δω προχωρούν. Εδώ, καλώς ορίσατε Σπαρτιάτες. Πώς τα περνάτε, ποια η κατάστασή σας? Λόγια πολλά δεν χρειάζεται νομίζω. Τα χάλια μας μονάχο σου τα βλέπεις. Τεντώθηκε πολύ πια η συμφορά μας. Κι η θέρμη όλο κορώνει και φουντώνει. Πώς να την περιγράψεις? Αλλά σ' έρθουν ειρήνη πια να κλείσουμε όπως. Και της Αθήνας έρχονται όπως βλέπω κύριε Σούση. Φαίνεται και εκείνους μεγάλος πυρετός τους έχει πιάσει. Κανείς σας πούνε λήψη στράτη. Οι άντρες αυτά τα χάλια τι να κάνουν? Την ίδια αρρώστια βλέπω πάθαμε όλοι. Η συμφιλίωση γρήγορα δεν γίνει. Άγνωστο τούτη δίψα προς τα σβήσει. Σπαρτιάτες, γεια σας. Την ντροπή μας βρήκε. Ντροπή μεγάλη αγαπητέ μου φίλε. Ο πόθος μας ρεζίλει να μας κάνει. Και τώρα Σπαρτιάτες στο θέμα. Ποιος ο σκοπός που ήρθατε εδώ? Μας στέλνει Σπάρτη αντιπροσώπους της για ειρήνη. Και μας για το ίδιο μας ορίζει η Αθήνα. Τη Λυσιστράτη εδώ ας καλέσουνε. Είναι η μόνη που μπορεί να μας μονιάσει. Λυσίστρατο, όποιον θέλεις. Όχι και Λυσίστρατο. Μα πρόσκληση δεν χρειάζεται νομίζω. Μόνη της μόλις τ' άκουσε έρχεται έξω. Ω γενναιότατη εσύ, πρώτη από όλες αυτό. Τώρα πρέπει να γίνεις απ' όλα. Και καλή και κακή και σκληρή και απαλή και αυστηρή και γεμάτη επίοικια. Γιατί οι πρώτοι από τους Έλληνες πιαστήκαν πια στα δικά σου τα μάγια. Και σκύβουν με μια γνώμη μπροστά σου. Αναθέτουν σε κάθε μια διαφορά τους να λύσεις. Θα δούμε αμέσως. Καθίστε. Πού είναι η συμφιλίωση?
Πήγαινε και φέρε εδώ τους Σπαρτιάτες. Και όχι με χέρι βάναυ σοβαρή, όχι όπως οι άντρες μας το κάνουν, μόνο απαλά, ως ταιριάζει στις γυναίκες. Το χέρι του αν δεν δίνει πια στον απαλού. Τους Αθηναίους πήγαινε και φέρε εδώ και πιάσ' τους από όποιο μέρος σου προσφέρουν οι ίδιοι. Πάρε το περιστέρι σου, πήγαινε στη θέση σου και βάλ τα δυνατά σου. Τώρα προσέξτε εμένα. Είμαι κι εγώ γυναίκα, μα έχω νου και γνώση. Ναι, βέβαια. Μια και σας βρήκα εδώ μπροστά μου, θέλω να σας μαλώσω όμοια και τους δυο σας. Το ενός στις Θερμοπύλες και στους Δελφούς. Από έναν όλοι αγιασμό βωμούς ραντίζετε σαν μιας γενιάς παιδιά. Εσείς οι ίδιοι ανάμεσά σας τρώγεστε. Τη χώρα μας χαλάτε, ενώ στρατός βαρβαρικός μας έχει σώσει. Σωστά. Του λόγου μου είναι αυτό το πρώτο μέρος. Αυτή μιλάει και εγώ έχω λιώσει. Σπαρτιάτες! Ναι. Λάκωνες! Προς εσάς μυρίζω τώρα. Δεν ξέρετε ότι κάποτε ήρθε στην πόλη ετούτη ο Περικλίδας, ο δικός σας, και ότι ο Χρός μέσα στην κόκκινη στολή του κάθισε στους βωμούς μας σαν οικέτης, στρατός ζητώντας, και ο Κίμωνας με 4.000 οπλίτες ήρθε και έσωσε τη Σπάρτη, και ύστερα από τέτοια ευεργεσία των Αθηναίων ρημάζεται τη γη τους. Μας αδικούν! Μπορεί! Μα εγώ εξετάζω το ζήτημα εκ των όπισθεν. Τώρα Αθηναίοι εσείς, αθώους θα είτε, θα σας κηρύξω. Δεν ξέρετε ότι τότε που σκλαβοσκούτια εσείς φορούσατε, οι Λάκωνες με τα αρματά τους ήρθαν, σκοτώσαν ένα πλήθος Θεσσαλούς, κι ως μόνοι σας βοηθοί τη μέρα εκείνη σας γλίτωσαν και ντύσαν ξανά το λαό σας με το μανδύα της Λευτεριάς. Πιο ευγενικιά γυναίκα εγώ δεν είδα. Κι εγώ ποτέ μου πλάσμα τόσο ωραίο. Κι αφού τόσα γερά θεμέλια είχατε βάλει, γιατί δεν παρατάτε τις μάχες, τη διχόνια, τι σας εμποδίζει να φιλιωθείτε? Εμείς το θέλουμε. Αν μας δώσουν πίσω αυτή την περιφέρεια. Ποια περιφέρεια? Του Κατακόλου. Που τόσα χρόνια θα τη λαχταρούμε. Αυτή ποτέ σας ματομοσυνόνα. Καλέ αφήστε τις αυτούς. Μεγάλη χασούρα θα είναι αυτό για μας. Ζητήστε κάτι άλλο για ισοσκέλισμα. Τα σκέλη τότε ας μας δώσουν των μεγάρων. Τα μέγαρα έχουν σκέλη? Ναι, έχουν τύχει από την πόλη σε με τη θάλασσα. Και ακόμα η λίμνη του Αχινιού και αυτό τον κόρφο το μιλιακό που έχει τα φράτα μήλα. Δεν είπαμε δάκι όλα, αγαπητέ μου. Επιμένω. Γιατί? Το δίκιο μου. Ντροπή! Θα μαλώνετε για σκέλια και για κατακόλους. Για την ειρήνη πρέπει να γιαστούμε. Τη συμφιλίωση όλοι σας σκεφτείτε. Θα γυμνοθώ να αρχίσω εχθής να οργώνω. Κι εγώ να σπέρνω μα τους θεούς αμέσως. Σκεφτείτε, αν θέλετε να γίνει αυτό, ζητήστε και τη γνώμη των συμμάχων. Ποιον συμμάχων? Δεν αντέχουμε άλλο. Σε εκείνους δεν αρέσει το κρεβάτι. Στους δικούς μου αρέσει. Παίρνουμε όρκο. Και στον όρκο. Πέρα ως πέρα. Πολύ σωστά. Λοιπόν, καθαριστείτε. Αγνούς να σας φιλέψουμε γυναίκες στην Ακρόπολη με εκείνα που έχουμε φυλαγμένα στα καλάθια. Πίστης εκεί αιώνιας θα δώσετε όρκο. Ορκιζόμαστε. Ύστερα τη γυναίκα τι θα πάρει ο καθένας και θα φύγει. Πάμε αμέσως. Όπου μας πας θα πάρει. Ας μην αργούμε. Θα μην αργούμε. Κανέναν από σας εμείς δεν έχουμε σκοπό να τον κακολογήσουμε. Όποιος από σας, άντρας ή γυναίκα, θέλει γαλλικά να το πει και ας μην τον λέει. Όποιος από σας, άντρας ή γυναίκα, θέλει γαλλικά να το πει και ας μην τον λέει. Είναι τα χέρια μας γεμάτα, τι δεν το πιστεύεις να τα. Κι όταν θα γυρίσει, όλοι θα έχουμε τα νησιβέρι το να τα γυρίσει. Ας τα πάρει, ας τα κρατήσει, ας τα πάρει, ας τα κρατήσει, ας τα κρατήσει. Είχαμε ένα γουρουνόπουλο θερμένο και το σφάξαμε
δε. Περίσσεψε και θάβα, περίσσεψε και θάβα, περίσσεψε και θάβα, περίσσεψε και θάβα. Κι όποιος σας πήγα σκοπιάσει. Περίσσεψε και θάβα, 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 περίσσεψε και θάβα. Ποτέ δεν είδα τέτοιο φαγοπότη. Χαριτωμένοι λάκκονες. Κι εσείς με το κρασί σοφότατο. Σωστά, γιατί μας λείπει η φρονιμάδα, σαν είμαστε ξεμέθιστοι. Αν άκουγαν εσένα οι Αθηναίοι, πιωμένοι πάντα θα τρέχατε στην κάθε αποστολή σας. Τώρα, σαν πάμε νηστικοί στη Σπάρτη, στα ανακατώματα είναι πάντα ο νους μας. Αυτά που εσείς μας λέτε δεν τα ακούμε, μα φανταζόμαστε όσα δεν μας λέτε. Μα τώρα ήτανε χάμα. Κι αν κανένας από εσάς τραγούδαγε άρες, μάρες, κουκουνάρες, εμείς χειροκροτούσαμε. Μα τόρκο ψεύτικο παίρναμε, ως ήταν σπουδαίος. Να με ανακλωθώ, να πω και ένα τραγούδι πένεμα της Αθήνας και της Σπάρτης. Ναι, να χαρείς πια στον αυλό. Μ' αρέσει να βλέπω τους χορούς σας, είναι μούρια. Κύβωση, πάντα των μουσών χρυσή. Κύβωση, πάντα των μουσών χρυσή. Πορστή, λε πορστή, λε το τραγούδι στη σου. Πορστή, λε πουστή, λε που τη μουσα εσύ. Πορστή, λε πορστή, λε το τραγούδι στη σου. Πορστή, λε πορστή, λε που τη μουσα εσύ. Και μας καλά μας ξέρει και τους λακώνες μαζί. Και τους Αθηναίους μαζί, και τους λακώνες μαζί. Στα Αρτεμίσια οι Αθηναίοι πολεμούσαν ηρωικά. Σαν θεριά και τα καράβια νίκησαν τα περσικά. Σαν θεριά και τα καράβια νίκησαν τα περσικά. Και εσείς κάπροι πακονάτε τα άγρια δόντια ολορμοί, μ' αρχηγό το Λεωνίδα πολεμούσατε γραμμή. Μ' αρχηγό το Λεωνίδα πολεμούσατε γραμμή. Εσύ κυνηγήτρα παρθένα θέα, αρημοφώνησα. Έλα στο μοιάσμα τούτο που κάναμε εμείς. Δώσ' του τη δύναμη χρόνια να ζήσει πολλά. Χρόνια να ζήσει πολλά. Χρόνια να ζήσει πολλά. Οι συμφωνίες μας να τις φραγίσει μια γόνιμη αγάπη. Τις δολερές αλεπουδίσιες παλιές πονηριές ας τις αφήσουμε τώρα για πάντα.
Καποβέρι, να εις μας δυο και φλάσκα τα δικά. Όμως για να σε χωρίσεις πάνω, δεν έχεις άλλη, πες το κελάρι, θέλεις φαμίλια και σε λιγάνε, θα δώσα πάλι. Προσκοπιάστε και ο καθένας τον λογαριασμό του μας κάνει. Δυστυχώς είναι στην πόρτα και έχω σκύλο που θα κάνει. Όλα λοιπόν πήγαν καλά. Σπαρτιάτες, πάρτε μαζί σας τούτες τις γυναίκες. Και τούτες θα του λέει εσείς. Κάθε άντρας μιλάει στη δικιά του να σταθεί γυναίκα. Κάθε γυναίκα δίπλα στο καλό της. Και τον αυτό που η μέρα του τι έχει φέρει, με το χώρο ας τιμήσαμε τους θεούς μας. Εδώ και μπρος πια να έχουμε το νου μας, να μη στραβοπατάμε σαν και πρώτα. Πάμε στον χώρο, με κινήματα τελά, θα